Κάτσε μαλάκα. Τι είναι ησυχία. Δεν άκουσες. Τι θα πω. Ναι ρε μαλάκα. Κάνει λίγο ησυχία. Ναι. Περιμένεις κανέναν. Όχι. Λες να ανοίξουμε. Όχι να ανοίξουμε. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Καλά, δεν θα σχολιάσεις τίποτα για έξω. Ρε παιδί μου, την όποια την εταιρεία δεν ξέρετε. Ναι. Να σου πω, τι πουλάει. Ξέρω εγώ, νομίζω κάτι με κινητά τηλέφωνα. Ή εσύ νόμιζες. Ξέρω εγώ, φιάλες οξυγόνου π.χ. Προ Χριστού. Άντε ωραία, σατανά. Να μίσου ρε. Πες μου, τι είναι, κάτι βγήκες να πεις. Παρ' όλα αυτά, αυτό που κάποιος χτύπησε και ήταν ένα κουτί απ' έξω, τι ήτανε? Δεν ξέρω φίλε, ξέρω. Πάνος μαλάκα, ας πούμε. Τι κάνεις μαλάκα, ήταν ένα κουτί. Α, ωραία. Τι να σου πω, δεν ξέρω τι είναι. Έλα, μοιάται. Θες μπειρά. Όχι. Καλά. Μας να χέσεις. Μπειρά.